Yes παιδιά, σήμερα θα παίξουμε το Magmad Game. Έχει γίνει πολύ διάσημο επειδή είναι τρως φαγητά, παραγγέλνεις, πήγαινες σε διάφορα εστιατόρια και είναι πολύ satisfying όταν δαγκώνεις. Και είναι μαζί μας και ο XXP. Από ό,τι βλέπετε μας περιμένει σε αυτό το τραπέζι. Τρώει μερικά πράγματα. Και πριν ξεκινήσουμε να παραγγείλουμε, μην ξεχνάτε να πατήσετε ένα like και ένα subscribe άμα θέλετε και άλλα βίντεο με τον XXP. Αυτόν εδώ. Ή τέτοιο. Ή με Roblox. Και πάμε να παραγγείλουμε. Έχει πολύ ωραία πράγματα. Έχει tacos από ό,τι βλέπετε. Έχει μπλούτα. Θα πάρω μπλουτάκι chicken. Ξεκινάμε ωραία. Ένα magma cheese. Εντάξει, δεν θα πάρουμε και πολλά. Μ' αρέσουν τα spicy. Θα πάρω αυτά τα ramen. Ramen θα πάρω με spicy θα πάρω. Ωραία. Θα πάρω και κάνα sushi. Τούνα θα πάρω. Και από χυμούς θα πάρω μία κόλλα. Και άντε θέλω ένα matcha milk από την αλήθεια. Τα παραγγείλαμε. Ο XXP μας παράτησε. Ναι, τέλος πάντων. Εμείς θα βάλουμε εδώ τα πράγματά μας. Να δοκιμάσουμε πρώτα τα sea grapes που παραγγείλε ο XXP. Ωραία είναι. Δεν καταθάρισε το τραπέζι το μπρο. Τέλος πάντων, να τοποθετήσουμε εμείς τα πράγματά μας. Φαίνονται τέλεια. Ξεκινήσουμε με το spicy ramen μας. Ακούστε, εδώ έχω. Ακούστε. Τέλειο, μάγκες. Και θα τα βαθμολογήσουμε πόσο satisfying είναι. Αυτό του δίνω ένα 7,5 στα 10. Λίγο satisfying. Δεν ήταν τόσο πολύ. Αλλά εντάξει, ήταν satisfying. Ρε, ήρθε κάποιος. Ναι, να βάλουμε τα τούνα εδώ. Το mac and cheese. Ρε, μου τα τρώει αυτός. Άντε φύγε από εδώ. Άντε τα παίρνω όλα ρε. Και φεύγω. Πάω κάπου που να είμαι μόνος μου. Σε ένα τραπέζι. Τώρα που το είπα, πάμε να ανακαλύψουμε λίγο. Μήπως και πάμε σε κανένα hotel. Πάμε στο hotel. Εκεί πέρα. Να φάμε την ησυχία μας. Το ξέρω, θα μας κοστίσει ακριβά. Αλλά πρέπει, δεν μπορώ τους θορύβους και να κάθονται τα άτομα δίπλα μου. Θα αγοράσουμε εδώ με 800. Κλείζουμε την πόρτα. Πολύ κόζι. Εννοείται πως θα κάτσουμε εδώ να φάμε. Και τώρα μπορούμε να φάμε. Ξεκινάμε με το τούνα. Πολύ satisfying. Εντάξει, δεν παίζεται. Και το matcha milk. Τέλειο. Ωραία. Το τούνα το βάζω 8 στα 10. Και το matcha milk, εντάξει, 6,5 στα 10. Πάμε να φάμε το mac and cheese. Τι ωραίο που είναι. 8,5 στα 10. Δεν παίζεται, μάγκες, τέλειο. Και πάμε τώρα να τοποθετήσουμε το μπλουτάκι. Να παραγγείλουμε και άλλο ένα milk με το τέτοιο. Εντάξει, τώρα έχουμε πει πάρα πολύ αναψυκτικό drinks. Θα πάρουμε ένα απλό water. Γιατί ξέρετε μπορεί να διψάσουμε. Και ας πάρουμε και από snacks κάτι. Ας πάρουμε το κλασικό, το corn dog. Και να πάρουμε και ένα lobster tails. Θαλασσινό πράγμα, ξέρετε. Και ένα onion ball. Θα τοποθετούμε εδώ. Ωραία. Ωραία, τα τοποθετούμε εδώ. Και πάμε να τα πάρουμε. Έχουμε και σως από ό,τι βλέπετε. Και πάμε να τα... Ένα απλό. Ωραίο. Θα βουτάμε στη σως.
Θα τα φάω όλα ρε. Να πιούμε το νεράκι μας. Δίψασα λίγο να πω την αλήθεια. Εντάξει, μάτσα milk. Και το τέτοιο. Και τα blue takis chicken τα βάζω εντάξει, 7 στα 10. Είναι satisfying, ναι. Αλλά όχι ρε μπρο, όπως και το τέτοιο. Και το τούνα και τέτοιο. Και πάμε να βάλουμε τα θαλασσινά μας. Το lobster εδώ. Παίρνουμε το ένα που είναι τεράστιο και... έχει και λεμόνι. Το βουτήξουμε στο λεμόνι και στη σως του. Τέλειο. 8,3 στα 10. Πάμε τώρα τα απλά corn dog. Ή πάμε πρώτα για το onion εκεί. Το πράγμα που έχει και... εντάξει. Δεν με τρέλανε. 6 στα 10 αυτό. Εντάξει. Και πάμε για το corn dog, το απλό. Μάγκες από τα αγαπημένα μου. Να το βουτήξουμε και στη σως. Και στις δύο. 9 στα 10. Τέλειο. Τέλειο. Να καθαρίσουμε το τραπέζι. Και τώρα ήρθε η ώρα για γλυκό. Από ό,τι με ξέρετε μάγκες, μου αρέσουν τέρμα τα γλυκά. Τώρα θα πάρουμε ένα strawberry pie, εννοείται. Ένα Dubai chewy cookie. Εντάξει, τα κανονικά. Τα cookies και cream, ωραία αυτά. Macaron cereal και αυτά, εντάξει. Πήραμε πολλά γλυκά επειδή μου αρέσει. Ωραία φαίνονται. Πάμε πρώτα με το strawberry pie. Είναι όπως το mac and cheese, το ίδιο. Οπότε παίρνει την ίδια βαθμολογία όπως το mac and cheese. Και μάγκες, μην ξεχάσετε, γράψτε μου στα σχόλια πώς θα τα βαθμολογήσετε εσείς. Όχι όλα. Πείτε μου βασικά ποιο είναι το αγαπημένο σας από όλα αυτά που δοκιμάσαμε. Πείτε μου ένα. Ωραία, πάμε να δοκιμάσουμε τώρα αυτό. Περιμένουμε να πάρουμε άλλο ένα νερό, γιατί ξέρετε ότι διψώ πολύ. Το βάζουμε εδώ. Τέλεια. Πολύ ωραία μάγκες. Αυτά μ' αρέσουν. Εντάξει, αυτά θα βάλω 8,3 στα 10. Τέλεια. Να τα φάμε και όλα γιατί ξέρετε. Πρέπει. Είναι τόσο νόστιμα, δεν γίνεται να το αφήσουμε. Τώρα τα άλλα γλυκά μας. Ξέρετε ότι θέλω να πάμε σε ένα άλλο μέρος. Φεύγουμε στο χοτέλ και πάμε κάπου special να τα φάμε. Κάπου που δεν έχει φασαρία. Είναι έξω. Έχει και ωραία θέα. Και το μόνο μοναδικό είναι εδώ στη θάλασσα δίπλα. Να βάλουμε το νερό μας. Τέλειο. Και να φάμε εδώ με την όμορφη θέα τα άλλα δύο μας γλυκά μας. Το μάκαρον το βουτήξαμε σε μπολ και βάζουμε γάλα. Ωραία, και πάμε να ακούσουμε. Τέλειο. Σαν το mac and cheese δεν είναι, όχι όχι. Μάγκες, αυτό δεν μπορώ να του βάλω βαθμολογία, θα το βάλετε εσείς. Και μάγκες, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!